Τολμηρό, casual και πολύ διαχρονικό. Τολμηρό γιατί η Φωτεινή έχει επιλέξει δερμάτινο πάνω κάτω που εγώ ειλικρινά το λατρεύω. Λοιπόν κορίτσια, ένα μπουφάν πάφερ κοντό, υπέροχο δερματίνι που στο πίσω μέρος έχει ένα εξαιρετικό σχέδιο. Ένα ρούχο με επένδυση πολύ ζεστό με φερμουάρ. Ένα σκουλαρίκι ολοκένουργιο που στο τελείωμά του έχει μαύρη λεπτομέρεια με χρυσό, ατιμέλινο το μαλλί μας και το έχω βάλει με το λίζερι το μπλουζάκι μου, ένα λίζερι απλό μπλουζάκι, ζωνάκι και το πατελόνι, το δερματίνι μου το εξαιρετικό. Ένα σύνολο one size, γνωρίζετε ότι καλύπτουμε άνετα τα πόδια του extra large. Ένα σύνολο που θα το βάλεις και θα κάνεις τη διαφορά. Φόρεσέ το ακόμη, το μπουφανάκι σου στην καθημερινότητά σου με ένα πολύ ωραίο ζιβάγκο και κάνε τη διαφορά. Κοσμήματα από τη συλλογή της Just Stylist.